Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βράδυ Πέμπτη στην τηλεόραση Κίδων, στην εκπομπή On Air, και όπως εύκολα θα διαπιστώσετε μέσα στα επόμενα δευτερόλεπτα, έχουμε αλλάξει. Έχουμε φορέσει τα καλά μας. Είμαστε σε καινούργιες εγκαταστάσεις, σε καινούργιο στούντιο. Οπότε είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που συμβαίνει αυτό. Αλλά πρέπει να πούμε και ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι βοήθησαν στο να συμβεί αυτό το πράγμα. Και όλα αυτά τα έπιπλα που θα δείτε όταν θα ανοίξει το πλάνο είναι μια ευγενική προσφορά της εταιρείας Γιώργος Μπικουβαράκης εδώ στη Λεωφόρο Σούδας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους που ομόρφυναν το πλατό μας, ομόρφυναν την εκπομπή μας και μας έδωσαν κάποια έπιπλα τα οποία θα υποδεχτούν τους υπέροχους καλεσμένους μας. Δεν θα χάσω χρόνο. Η απόψινή μας εκπομπή έχει δύο καλεσμένους, όπως συνηθίζουμε. Θα έχουμε την κυρία Πέπη Μπυρλυράκη, την αντιδήμαρχο Ρεθύμνου, την οποία θα την καλωσορίσω μέσα στα επόμενα δευτερόλεπτα. Και στο τρίτο και τέταρτο μέρος, ο δεύτερος καλεσμένος της απόψινής μας εκπομπής, ένας νέος ταλαντούχος μουσικός, ο Χρήστος Νταμιανάκης. Πάμε να καλωσορίσουμε όμως την κυρία Μπυρλυράκη. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κύριε Πανεσάκη. Μας κάνετε ποδαρικό στο καινούριο μας πλατό. Καλωρίζω. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Καλωρίζω. Βεβαίως, έχω ήδη βολευτεί. Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα. Αυτό σημαίνει ότι όσοι είχαν συντελέσει στο να φτιαχτεί αυτό το πλατό, τους δίνουμε συγχαρητήρια και ευχόμαστε σε εσάς να έχετε πολύ όμορφες εκπομπές και πολύ όμορφες συζητήσεις με όλο τον κόσμο που σας αφορά και μας αφορά όλους. Να είστε καλά. Από τη στιγμή που αισθάνεστε άνετα και κάτσατε αναπαυτικά στην πολυθρόνα μας, νομίζω ότι θα κάνουμε και μια πιο χαλαρή συζήτηση από αυτά τα συνηθισμένα που ενδεχομένως έχετε και έχουμε κάνει όλοι μας. Γιατί πολλές φορές η τηλεόραση είναι και λίγο στατική και λίγο δύσκολη, αλλά νομίζω ότι σήμερα θα προσπαθήσουμε να χαλαρώσουμε λιγάκι. Και ο καλύτερος δυνατό τρόπος για να χαλαρώσει κάποιος όταν έχει την Πέμπτη Μπυρλυράκη απέναντί του να μιλήσει για καρναβάλι. Βρισκόμαστε σε μια εποχή όπου τα πάντα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Βρισκόμαστε σε μια εποχή όπου οι πληροφορίες που μας βομβαρδίζουν σε καθημερινή βάση πλέον μας δημιουργούν σύννεφα και μαύρες αποχρώσεις. Οπότε το καρναβάλι του Ρεθύμνου έρχεται αυτές τις μέρες, αυτή την περίοδο, να χρωματίσει λιγάκι την καθημερινότητά μας και να δείξει και την άλλη πτυχή της ζωής, τη χαρούμενη παρά την απεσιοδοξία που υπάρχει στην καθημερινότητά μας. Τι γίνεται στο Ρέθυμνο αυτές τις μέρες? Τι γίνεται στο Ρέθυμνο? Θα σας πω μόνο ότι τώρα και κάμποσους μήνες το Ρέθυμνο έχει αρχίσει σιγά σιγά να στρέφεται προς τα μέσα. Και αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν κάποια μελίσια που δουλεύουν σε συγκεκριμένους χώρους, όπως είναι η αίθουσα του Δημοτικού Μεγάρου που έχουμε κάθε Πέμπτη την Ολομέλεια των Ομάδων, με εκπροσώπους γύρω στα 80 άτομα κάθε Πέμπτη. Έχουμε κάθε Δευτέρα σε συγκεκριμένα μέρη συναντήσεις αυτών που ετοιμάζουν τις εκδηλώσεις, γιατί υπάρχουν υποομάδες πέρα από την Ολομέλεια και την Οργανωτική Επιτροπή που έχουν αναλάβει κάθε εκδήλωση χωριστά. Οι εκπρόσωποι λοιπόν των ομάδων, που είναι αρκετοί ευτυχώς, μαζεύονται καθημερινά σε διάφορα μέρη, σε γωνιές της πόλης, σε καφέ, σε σπίτια, σε χώρους άλλους όπως είναι το Κέντρο Κριτικής Λαϊκής Τέχνης, κατασκευάζουν εξοπλισμό, μάσκες, στολές, ετοιμάζουν τις εκδηλώσεις τους, όπως ας πούμε η ομάδα του Νίκου του Μαρκαντώνη που έφτιαξε την τελετή έναρξης, την οποία ήδη έχουμε απολαύσει όλοι, ετοιμάζουν το χορό των ομάδων, τα σκετσάκια, τα θεατρικά. Και βέβαια στις δύο μεγάλες αποθήκες, αλλά και σε πολύ μικρότερες, στις παρυφές της πόλης, ετοιμάζονται τα άρματα, τα οποία μαζεύουν πολύ μεγάλο αριθμό ατόμων κάθε βράδυ, από μικρά παιδιά μέχρι μεγάλους, από επαγγελματίες τεχνίτες μέχρι ερασιτέχνες. Και έτσι καταλαβαίνετε ότι τους τελευταίους μήνες και ιδιαίτερα τις τελευταίες εβδομάδες το Ρέθυμνο πάλεται από δημιουργικότητα. Πώς συντονίζεται όλο αυτό το πράγμα? Γιατί το Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι έχει μια πάρα πολύ μεγάλη ιστορία στο βάθος των χρόνων. Όμως τα τελευταία 20 χρόνια, βήμα-βήμα-βήμα-βήμα, ξεκίνησε από ένας θεσμός που είχε την δυναμική του και απογειώθηκε. Όλο αυτό το πράγμα που μας περιγράφεται είναι μια ημερήσια απασχόληση πολλών ανθρώπων, πολλών διαφορετικών προσωπικότητων, σε διάφορα σημεία της πόλης. Το καρναβάλι του Ρεθύμνου είναι ακροβολισμένο σε διάφορα σημεία της πόλης του Ρεθύμνου. Πώς συντονίζεται όλο αυτό το πράγμα προκειμένου δουλειά σχεδόν ενός ολόκληρου χρόνου, γιατί γνωρίζουν πάρα πολύ καλά και διαψεύστε με αν κάνω λάθος, ότι από την επομένη κιόλας του καρναβαλιού ξεκινάτε σε χαλαρούς ρυθμούς να συζητάτε, να σχεδιάζετε και να χαράζετε την πολιτική εντός εισαγωγικών για την επόμενη οργάνωση, για την επόμενη διοργάνωση, για το επόμενο καρναβάλι. Πώς συντονίζεται όλος αυτός ο ανθρώπινος πληθυσμός που παίρνει με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο ρόλο μέσα σε όλη αυτή την ιστορία που λέγεται Ρεθυμνιώτικο Καρναβάλι?
Το συγκεκριμένο δέντρο, όπως λέμε, ξεκινά από την... Η κορυφή του είναι η Οργανωτική Επιτροπή, που είναι μια πενταμελής επιτροπή, η οποία αποτελείται από 3 δημοτικούς συμβούλους ή 3 εκπροσώπους του Δήμου, θα λέγαμε, και 2 εκπροσώπους των καρναβαλικών ομάδων. Αυτή λοιπόν η Επιτροπή προετοιμάζει τα θέματα, τα οποία φέρνει στην Ολομέλεια των Ομάδων κάθε Πέμπτη βράδυ στο Δημοτικό Μέγαρο, όπως είπαμε, και τα συζητάνε, παίρνουν από κοινού αποφάσεις, και τα τελευταία 4 χρόνια μπορούμε να πούμε, σταδιακά τεθεί υπεύθυνοι των εκδηλώσεων οι εκπρόσωποι των ομάδων, οι οποίοι ενδιαφέρονται και ενδιαφέρονται ο καθένας για τη δική του την εκδήλωση, και μαζεύουν μία ομάδα ανθρώπων από τις ομάδες πάντα που φτιάχνουν την κάθε χωριστή εκδήλωση. Όπως είναι γνωστό, το Ρέθυμνο έχει με την άνοιξη του Τριωδίου, αλλά και πριν από αυτή με τους προπομπούς με τον Τελάλη, έχει πολλές ομάδες που δουλεύουν για κάθε εκδήλωση χωριστά και οι οποίες φυσικά αποτελούν μετά την Ολομέλεια των Ομάδων. Όλα αυτά λοιπόν συντονίζονται από την Οργανωτική Επιτροπή, η οποία έχει την συμβουλή και την πολύ διακριτική παρουσία του Δημάρχου μας και των Δημοτικών Συμβούλων, με τη βοήθεια όλων όπου χρειάζεται ο καθένας δίπλα. Και έτσι κάθε φορά λίγο πριν ξεκινήσουμε την διοργάνωση φωνάζουμε όλους τους άλλους φορείς, επιχειρηματικούς, τα σώματα ασφαλείας, τον Ερυθρό Σταυρό και όλους αυτούς που ασχολούνται με την όλη διοργάνωση, και μαζί στο ίδιο τραπέζι σχεδιάζουμε το πώς θα πάει βήμα-βήμα, καρέ-καρέ, όλο το καρναβάλι μας κάθε χρονιάς. Αυτή η συνάντηση μάλιστα έγινε την περασμένη εβδομάδα, όπου ήταν εκεί οι πάντες, από ξενοδόχους μέχρι και τον τελευταίο... Ζωντανεύει τοπική οικονομία. Αυτό ακριβώς είναι μια ανάσα την οποία ένα παραπάνω στα χρόνια της οικονομικής κρίσης, νομίζω ότι η ρεθυμιώτικη τοπική οικονομία, η ρεθυμιώτικη πραγματική αγορά το περιμένει πώς και πώς, για να πάρει ανάσες μέσα σε ένα μήνα που χαρακτηρίζεται ο Φλεβάρης ο πιο δύσκολος μήνας του χρόνου. Ναι, ο πιο νεκρός θα λέγαμε. Παλαιότερα είχαμε τις εκπτώσεις στα εμπορικά καταστήματα. Τώρα πια έχουν πεθάνει και εκπτώσεις. Ακριβώς, έχει αλλάξει τελείως όλος ο χρόνος, όλο το έτος. Στην αγορά είναι τα πράγματα τελείως διαφορετικά από ό,τι ήταν κάποτε. Γι' αυτό λοιπόν τέτοιες πολιτιστικές εκδηλώσεις, αλλά και γενικά δράσεις που μπορεί να κάνει ένας τόπος, βοηθούν πολύ την αγορά του. Εμάς στο Ρέθυμνο, το Ρεθυμιώτικο Καρναβάλι, πρέπει να σας πω, έχει σώσει πολλές επιχειρήσεις, όχι μόνο τώρα που είναι το αποκορύφωμα της κρίσης, αλλά και πολύ παλαιότερα. Έχει αρχίσει να γίνεται πραγματικά μια ένεση στην οικονομία μας, πολύ σημαντική, και δεν έχουμε πια την πολυτέλεια να μην το δούμε σοβαρά. Τώρα πια για μας το καρναβάλι μας είναι ένας πολύ σοβαρός θεσμός, ο οποίος όχι μόνο την οικονομία του τόπου στηρίζει, αλλά και σώζει επιχειρήσεις και ανθρώπους πέρα από το κοινωνικό και ανθρωπιστικό και ανθρωπολογικό της κομμάτι. Δεν χάνει λιγάκι από την έγκλη του ή από την ομορφιά του ένα πράγμα όταν αρχίζει να αποκτά τόσο μεγάλη διάσταση, με δεδομένο πλέον ότι μας λέτε ότι μέσα από το καρναβάλι, που είναι χαρά, είναι δημιουργία, είναι διασκέδαση, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι πλέον που περιμένουν να βγάλουν τα προστοζήν για ένα χρονικό διάστημα, να σώσουν τις επιχειρήσεις τους μέσα από τα έσοδα που θα προκύψουν από όλη αυτή την διοργάνωση. Πολλές φορές όταν μπαίνει το οικονομικό στοιχείο δεν χάνει την ομορφιά του ένα πράγμα. Δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση το καρναβάλι, η Πέπη Μπριλάκη το απολαμβάνει όπως το απολάμβανε τα προηγούμενα χρόνια, ή ενδεχομένως, δεν ξέρω αν πριν το 2007-2008 που ξεκινήσατε να ασχολείστε με τον Δήμο, αν είχατε περάσει από την πραγματικότητα του καρναβαλιού, ή αν το καρναβάλι ήρθε στη ζωή της Πέπης μετά την ενασχόλησή της με τα κοινά. Η Πέπη μπήκε στο καρναβάλι σαν μέλος ομάδας από την πρώτη του χρονιά, της νέας γενιάς, όπως λέμε, το 1993. Και από τότε, έχοντας βέβαια ένα DNA από τη μητέρα μου, υπάρχει μέσα στην οικογένειά μου, όπως και των περισσότερων ρεθυμιωτών, από πάντα, μπορούμε να πούμε, η απόκριση ήταν ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Ισχύει. Είναι στο DNA μας. Ισχύει αυτό. Εγώ έχω φίλους στο Ρέθυμνο. Ναι. Και αυτό το πράγμα που περιγράφεται είναι στην πραγματικότητά τους. Ήταν μέρος του χαρακτήρα τους και της πορείας τους. Δηλαδή, η απόκριση πάντα ήταν
μια ιδιαίτερη περίοδος για το Ρέθυμνο. Ακριβώς. Η μητέρα μου το πέρασε σε εμάς, τα παιδιά της. Εγώ με τον αδερφό μου, και σας λέω τώρα ένα δείγμα ρεθυμνιώτικης οικογένειας, το περάσαμε στα παιδιά μας. Όλες οι φάσεις της ζωής μας διέπονται από τις απόκριες κάθε χρονιάς με διαφορετικά κοστούμια, με διαφορετικές εμπειρίες. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά μου, που είναι η τρίτη γενιά, όσο ξέρω εγώ, είναι μέσα σε ομάδα και μάλιστα σε οργανωτική επιτροπή. Φτιάχνουν άρματα, φτιάχνουν στολές, κυνηγούν σαν τρελοί στο κυνήγι του θησαυρού, έχουν μάθει την ιστορία της πόλης μας μέσα από το κυνήγι του θησαυρού μας και ασχολούνται πάρα πολύ με αυτό που λέμε το καρναβάλι μας σε όλες τις πτυχές του. Για μας λοιπόν είναι κάτι που είναι μέσα στην οικογένεια και νομίζω στις περισσότερες ρεθυμνιώτικες οικογένειες. Όχι, δεν μας ενοχλεί το κομμάτι το οικονομικό, γιατί ξέρουμε ότι στο Ρέθυμνο ο συγκερασμός είναι πάρα πολύ ισορροπημένος. Δηλαδή, ναι μεν μας δίνει αυτή την οικονομική ανάσα, όπως είπαμε, όμως έχουμε φροντίσει και με, με το τμήμα υγείας, υγιεινής θα έλεγα, με την αστυνομία, με το Δήμο, με την περιφέρεια. Όλοι μαζί κάνουμε μεικτά κλιμάκια, τα οποία κάνουν σοβαρούς ελέγχους, ουσιαστικούς ελέγχους. Δεν υπάρχει εσχροκέρδεια, ή τουλάχιστον είναι στο μίνιμο όσο μπορεί κανείς να το ελέγξει. Δεν υπάρχει αυτό που λέμε το ότι οι ομάδες του καρναβαλιού βγάζουν και είναι εμπορικό το καρναβάλι μας μέσα από τις ομάδες. Σε αυτό θέλω να σταθούμε λιγάκι, διότι υπάρχει στο οικονομικό σκέλος υπάρχουν δύο πτυχές. Υπάρχει η πτυχή της οικονομικής ανάσας που παίρνει η πραγματική οικονομία που λέγαμε λίγο νωρίτερα. Υπάρχει όμως και η πτυχή εκείνη που λέει, είναι μια στην οποία την έχετε ακούσει πολύ, ότι παίζεται πολύ παιχνίδι και πολύ χρήμα γύρω από το καρναβάλι και γι' αυτό το λόγο έχει πάρει τη διάσταση αυτή που έχει πάρει. Ότι παίζονται ποσά. Τι απαντάτε σε αυτούς που βλέπουν το καρναβάλι όχι από την όψη, όχι από την οπτική του θεσμού μιας εκδήλωσης η οποία ξεφεύγει από τα όρια της Κρήτης, ξεφεύγει ενδεχομένως και από τα όρια της, και τα σύνορα της χώρας, γιατί το καρναβάλι του Ρεθύμνου έχει ταξιδέψει και προς τα έξω και θα μας το πείτε, γιατί πρόσφατα συμμετείχατε σε μια τέτοια δράση. Τι απαντάτε λοιπόν σε όλους αυτούς που εξακολουθούν καλοπροαίρετα και κακοπροαίρετα να βλέπουν το καρναβάλι του Ρεθύμνου ως μια οικονομική διαδικασία, ως μια επιχείρηση μέσα στην οποία υπάρχει το ταμείο, υπάρχουν χρήματα, υπάρχουν κονδύλια, υπάρχει διαφάνεια ή μη διαφάνεια. Τι απαντάτε σε όλους αυτούς? Απαντάμε ότι προσπαθούμε να διαχειριστούμε το καρναβάλι μας σαν μια επιχείρηση όσον αφορά την οργάνωση της επιχείρησης και τη σωστή διαχείριση την οικονομική. Όμως δεν πάμε κερδοσκοπικά, τουλάχιστον σαν διοργάνωση, και σίγουρα προσπαθούμε να προστατεύσουμε τον κάθε άνθρωπο που μας πλησιάζει για να περάσει καλά. Η κάθε δράση, όταν είναι πολιτιστικός θεσμός, θα πρέπει να έχει την προστασία από αυτόν που την υλοποιεί. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε να κάνουμε με το Δήμο Ρεθύμνης. Ένας Δήμος ο οποίος σε συνεργασία με όλους τους άλλους αυτοδιοικητικούς φορείς και όχι μόνο, προσπαθεί να προστατεύσει τους πολίτες του και τους επισκέπτες του, έχοντας πολύ αυστηρούς ελέγχους πάνω σε αυτό. Και εδώ έχουμε να κάνουμε με χιλιάδες ρεθυμνιωτών, οι οποίοι εμπλέκονται και δημιουργούν ομάδες και οι οποίοι είναι πολύ σοβαροί σε αυτό που κάνουν. Και αυτό το έχουν αποδείξει έχοντας φτιάξει κάθε ομάδα ένα πολιτιστικό σύλλογο ή σωματείο, μη κερδοσκοπικό, το οποίο έχει αφημί και το οποίο κάθε μέλος του είναι, ελέγχεται από τους διοργανωτές, και έτσι προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να εξασφαλίσουμε την μη εσχροκέρδεια. Ελέγχεται πραγματικά αυτό το πράγμα, διότι κύριε Μπριλάκη, εδώ που τα συζητάμε, νομίζω ότι το κομμάτι των πολιτιστικών συλλόγων, το κομμάτι, κάτι που ξεφεύγει τελείως από το δικό σας πλαίσιο, τον ΜΚΙΟ. Γενικότερα, πράγματα τα οποία δυστυχώς τα τελευταία χρόνια, από την αγνότητα που είχαν ως ρόλοι και ως ετικέτες, έχουν αποκτήσει και μια ερμηνεία η οποία δημιουργεί ποικίλα ερωτηματικά ως προς την διαφάνεια που έχουν στον τρόπο λειτουργίας τους. Πώς το αντιμετωπίζετε αυτό το πράγμα, γιατί εσείς δεν έχετε να κάνετε με ένα ή δύο συλλόγους. Εκεί πέρα υπάρχει ένας κατάλογος ατελείωτος με συλλόγους. Πάνω από 40. Να σας πω, και είναι και μια πολύ καλή ευκαιρία να πω κάποια πράγματα και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Μου δίνεται η ευκαιρία να εξηγήσω ότι η κοινωνία του καρναβαγιού, που είναι μια μεγάλη οικογένεια και η οποία έχει γύρω στους 40 πυρήνες, τουλάχιστον 40 πυρήνες, δηλαδή ομάδες του καρναβαγιού, έχει από δίπλα της
τη νομική στήριξη και υπόσταση του Δήμου. Γι' αυτό σας είπα ότι η νέα γενιά του Καρναβαλιού από το 1993 και μετά, από όταν το ανέλαβε ο Δήμος Ρεθύμνης με κάθε δημοτική αρχή της εποχής, υπήρχε μία ομπρέλα η οποία μπορούσε να συμβουλεύσει και να προστατεύσει τις ομάδες που ήταν τελείως ερασιτέχνες. Λοιπόν, η Ολομέλεια λοιπόν αυτή, η οποία βρίσκεται κάθε εβδομάδα και η οποία έχει συσταθεί τώρα πια κάθε μέλος της, κάθε παιδί της, σε ένα τέτοιο σύλλογο ή σωματείο, νομικό πρόσωπο θα λέγαμε, είναι αυτή η οποία λειτουργεί με πλήρη δημοκρατία και σεβόμενη όλους τους νόμους που τη διέπουν. Έχει φτιάξει η ίδια τους νόμους της και είχαμε περιπτώσεις, γιατί πραγματικά δεν είναι παραμυθένιος ο κόσμος μας, όσοι έχουν προσπαθήσει να εκμεταλλευτούν εμπορικά το καρναβάλι μας. Υπήρχαν τέτοιες περιπτώσεις. Υπήρχαν περιπτώσεις οι οποίες κάποιοι προσπάθησαν με τον ένα με τον άλλο τρόπο, να το πω τελείως εκλαϊκευμένα, να οικονομήσουν από όλη αυτή την ιστορία. Αλίμονο. Τους τζιμπήσατε και τι έγινε? Και τους αποβάλαμε. Το σύστημα, η κοινωνία του Καρναβαλιού τους αποβάλει και μάλιστα για πολύ πιο ελαφρά ζητήματα και πολύ όχι τόσο σοβαρά ζητήματα, θα έλεγε κάποιος. Για μας είναι ιεροί η στόχη του καρναβαλιού μας. Το να φτιάξουμε. Υπήρξε ποτέ κάτι χοντρό που να υπέπεσε στην αντίληψή σας και να το απομονώσατε με πολύ απόλυτο τρόπο? Ναι, υπήρξαν μια-δυο περιπτώσεις οι οποίες ήταν αρκετά σοβαρές για μας και τις οποίες τις αποβάλαμε τελείως από το σύστημα. Δηλαδή έχουν οι ομάδες όλες με ομόφωνη απόφαση έχουν πει ότι είτε νομικά είτε όχι ηθικά έχουν αποβληθεί διαπαντός. Φτάσατε στο σημείο να στραφείτε και νομικά εναντίον αυτών των περιπτώσεων? Σε κάποιες περιπτώσεις δεν μπορέσαμε, γιατί όπως ξέρετε, όταν δεν είναι κάτι κατοχυρωμένο νομικά από την αρχή τουλάχιστον, γι' αυτό και έχουμε προχωρήσει σε νομική κατοχύρωση αυτή τη στιγμή και προσπαθούμε νομικά, πέρα από το ηθικό κομμάτι, να είμαστε όσο οπότε το δυνατόν. Από εδώ και πέρα, οτιδήποτε περίεργο συμβεί, καλώς, δεν είναι μόνο. Είμαστε καλυμμένοι νομικά. Η ηθική απομάκρυνση, όχι, αυτών των ανθρώπων ή αυτών των συνόλων των ανθρώπων που προκαλούν θα με τις συμπεριφορές, είναι και νομική. Βεβαίως θα είναι και νομική από εδώ και στο εξής. Πώς το απολαμβάνετε πλέον, όταν έχει αποκτήσει όλη αυτή τη διάσταση την πολυεπίπεδη? Γιατί είπαμε και λίγο νωρίτερα ότι το καρναβάλι είναι χαρά και διασκέδαση. Εδώ τώρα μπαίνουν νομικά ζητήματα, μπαίνουν οικονομικά, μπαίνουν πράγματα, μπαίνουν προϋπολογισμοί. Πόσο πλέον μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος ξεκίνησε το 1993 σε μια ομάδα, έχοντας το καρναβαλίστικο DNA που λέγαμε λίγο νωρίτερα μέσα του να κυλάει στο αίμα του, ξαφνικά διαχειρίζεται όλη αυτή την πραγματικότητα, όπου ναι μεν, αλλά, δηλαδή ναι μεν ένας χαρούμενος θεσμός, από την άλλη όμως ευαίσθητες ισορροπίες. Πολύ ευαίσθητες ισορροπίες. Θα πρέπει να σας πω, κύριε Πενεσάκη, ότι υπήρξα και αρχηγός ομάδας για περίπου 10 χρόνια. Και πώς τη λέγανε? Οι άλλοι. Οι άλλοι, λοιπόν. Ναι, οι άλλοι, λοιπόν, οι οποίοι ξεκινήσαμε, σας λέω, το 1993 όλοι μαζί και ανέλαβα εγώ την προεδρία, την αρχηγία της ομάδας λίγα χρόνια μετά. Μετά από κανονικές διαδικασίες και αφού ήταν μία από τις πρώτες ομάδες, νομίζω μέσα στις 2 ή 3 ομάδες που από τότε, από το 1998 περίπου, είχαμε γίνει πολιτιστικό σύλλογος. Ακολουθήσατε κανονικά τις διαδικασίες ή από τότε είχατε το ηγετικό και με κάποιο τρόπο? Όχι, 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 όχι. Είναι περισσότερο θέμα δουλειάς, ξέρετε. Δεν μας έχει κανείς τώρα να μας λέει τι θα πείτε, το δεν. Όχι, είναι το πώς έχει συνηθίσει κανείς από παιδί να δουλεύει. Να δουλεύει και βέβαια εγώ είχα και την τύχη να είμαι σε μια οικογένεια. Ήμουν ξενοδόχος από πολύ μικρή. Ήμουνα διευθυντής, manager, αυτό σπούδασα. Και είμαι ουσιαστικά διευθύνων στέλεχος από πολύ μικρή. Άρα μπορούσα να ανταπεξέλθω στις ανάγκες της πολλής δουλειάς και του management, γιατί το κατήχα σαν αντικείμενο και γι' αυτό ίσως ο Δήμαρχος μου ανέθεσε και αυτό το ρόλο με το που μπήκαμε στη Δημοτική Αρχή. Το πρώτο πράγμα που μου είπε είναι: εσύ που είσαι καρναβαλίστρια και που ξέρεις το καρναβάλι, θα το αναλάβεις ως manager. Το ίδιο μου ανέθεσε και τον πολιτισμό. Πιο πολύ management έκανα στον τομέα του πολιτισμού όλα αυτά τα χρόνια σαν αντιδήμαρχος, διότι υπήρχε η δυναμικότητα, υπήρχε το ανθρώπινο δυναμικό, η δημιουργία από τους ανθρώπους του πολιτισμού. Και εγώ προσπάθησα να συντονίσω, να οργανώσω και να διευθύνω μια κατάσταση και μια παραγωγή πολιτισμού που υπήρχε ήδη στον τόπο μου. Το γεγονός ότι είστε γυναίκα βοήθησε ή δυσκόλεψε την εξέλιξη των ευθυνών που αναλάβατε, δεν είτε νομίζω στο κομμάτι του καρναβαλιού είτε στο κομμάτι του πολιτισμού? Δεν νομίζω να με δυσκόλεψε ποτέ.
Το αντίθετο. Γιατί η πρακτικότητα που εμείς οι γυναίκες έχουμε βοηθά πάντα σε τέτοια κομμάτια. Από την άλλη μεριά, είμαι ένας άνθρωπος που μου αρέσει να είμαι ενωτικός. Είμαι ένας άνθρωπος που έχω δουλέψει πολύ στη ζωή μου, άρα το κομμάτι το εργατικό και της δουλειάς το κατήχα. Προερχόμουν μέσα από το καρναβάλι έτσι αλλιώς. Και βέβαια σας είπα ότι εμείς οι γυναίκες, όταν είμαστε πολύ σοβαρές σε αυτό που κάνουμε, τότε όλοι το καταλαβαίνουν, το κατανοούν και το βοηθούν. Εγώ αυτό έχω να καταθέσω σε γυναίκα. Εσείς οι γυναίκες έχετε μεγαλύτερο δίκτυο στοχοπροσήλωσης. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Ναι. Καλή και κακή στιγμή στο καρναβάλι, όλα αυτά τα χρόνια, με τον ένα με τον άλλον τρόπο, με τον ένα με τον άλλο ρόλο. Πολλές. Πάρα πολλές. Οι περισσότερες είναι υπέροχες. Αν κάναμε αυτή τη συζήτηση καμιά 20 χρόνια αργότερα, να έχουμε την υγειά μας. Και προφανώς μετά από 20 χρόνια, δεν ξέρω, παιδιά υπάρχουν, θα υπάρχουν εγγόνια. Τι θα τους λέγατε ως μια ιστορία η οποία σημάδεψε τη γιαγιά τους στο πέρασμα όλων αυτών των χρόνων μέσα από αυτό το θεσμό. Είτε ως διοργανώτρια, με το ρόλο της αντιδημάρχου και της υπεύθυνης για το συντονισμό όλου αυτού του πράγματος, είτε ως κοριτσάκι που φορούσε τις στολές του, έφυγε τις στολές του και συμμετείχε σε αυτή την ομάδα η άλλη, όπως είπατε λίγο νωρίτερα. Θα σας πω δύο πράγματα εδώ. Το ένα είναι αυτό που λέω τώρα στο διάδοχό μου, διότι τώρα πια πρόεδρος Οργανωτικής Επιτροπής είναι ο Στέλιος Σαμψόν, που κι αυτός είναι καλαβαλιστής. Άλλη κορυφαία προσωπικότητα του χώρου. Ακριβώς. Τον έχω γνωρίσει το καλοκαίρι που μας πέρασε στο Λουτρό. Ήταν μια βραδιά η οποία για μία ακόμη φορά ήταν ο απόλυτος πρωταγωνιστής. Ακριβώς. Είναι παντού ο Στέλιος. Και ο Στέλιος είχε την ευκαιρία σαν δημοτικό σύμβουλος τώρα. Είμαστε μαζί στην ΚΕΔΙΡ, στην κοινοφιλή επιχείρηση του Δήμου, η οποία είναι αυτή που υλοποιεί το καρναβάλι μας. Και φυσικά ήταν ο φυσικός, θα έλεγα, διάδοχός μου σε αυτή τη θέση. Το αγαπάει πολύ αυτό που κάνει. Το αγαπάω πάρα πολύ. Απλά βρέθηκε. Κανείς δεν μπορούσε να είναι προετοιμασμένος για μια τέτοια θέση, η οποία είναι τζιζ. Δηλαδή, έχεις να κάνεις με μια πολύ σοβαρή θέση, γιατί μέσα από το καρναβάλι έχεις μια μεγάλη δύναμη. Στο καρναβάλι του Ρεθύμνου είναι όλη η κοινωνία ενωμένη. Πέρα από κάθε πολιτική, κοινωνική, οικονομική κατάσταση που έχει ο καθένας Ρεθυμνιώτης, εδώ μιλάμε ότι είναι η μοναδική ίσως φορά που ενώνονται όλοι οι πολίτες της κοινωνίας μας και μάλιστα όλος ο νομός του Ρεθύμνου, και εδώ έχουμε να κάνουμε και με όλη την Κρήτη, διότι συνεργαζόμαστε με όλο το νησί μας. Αυτό λοιπόν, αυτή η υπελώρια δύναμη που έχει κανείς, όπως είχα πει πάντα στους δημάρχους μας και στον κύριο Αρχοντάκη και στον κύριο Μαρινάκη, θα πρέπει να την αξιοποιήσει κανείς, δίνοντας μηνύματα ιδιαίτερα προς τους νέους αλλά και προς όλες τις κατευθύνσεις για την κοινωνία μας, τα φιλανθρωπικά μας μηνύματα, όλα αυτά που κάνουμε εκεί, που είναι μια ένωση της κοινωνίας που δημιουργεί και παράγει πολλά μα πάρα πολλά πράγματα ως ενωμένη κοινωνία. Αυτό όταν το έχεις στο δικό σου χέρι και πρέπει να το αξιοποιήσεις, και όταν λέμε χέρι εννοούμε ότι ως πρόεδρος οργανωτικής θα πρέπει πολλά πράγματα να έχεις την υπομονή να τα δεχτείς ως μηνύματα προς εσένα και μετά τα μηνύματα του καρναβαλιού μας να βγούνε προς την Κρήτη, την Ελλάδα και προς το εξωτερικό. Τι εννοώ? Πριν από λίγο καιρό ήμασταν στην Ιταλία. Επειδή είναι πολύ σημαντικό αυτό που θέλετε να μου πείτε, να πάμε στη διαφημίση και να επιστρέψουμε και αμέσως μετά να το ξεκινήσουμε. Βεβαίως. Ξεκινήσουμε λοιπόν την κουβέντα μας στο δεύτερο μέρος από αυτό που προσπαθείτε τώρα να μου πείτε, και εγώ λιγάκι απότομα σας διακόπτω, γιατί πρέπει να ακούσουμε, αξίζει, πρέπει να παρακολουθήσουμε τις διαφημίσεις. Αξίζει. Διαφημίσεις λοιπόν και επιστρέφουμε.